Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να καλημερίσουμε την γιατρό μας, τη Ζωή Θωροθέα Πανά. Γιατρέ μου, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, δεν μπορώ να μην ξεκινήσω από το τι έγινε χθες στην τηλεδιάσκεψη των επιδημιολόγων. Δεν γίνεται να μην σας ρωτήσω. Κοιτάξτε, νομίζω, επειδή μας έχετε γνωρίσει κιόλας, δεν νομίζω ότι, αν θέλετε να σας πω το ότι τη συζητήσαμε αδρά, βεβαίως, αλλά... Αδρά. Θα τα μάθουμε στο Υπουργικό Συμβούλιο τα υπόλοιπα μετά. Ό,τι μπορείτε να μας πείτε. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ο λόγος για τον οποίο υπήρχε αυτή η επίγουσα τηλεσυνάντηση ήταν διότι έπρεπε να πάρθουν κάποιες αποφάσεις και, όπως κάνουμε και πάντοτε, ως συμβουλευτικό όργανο θα έπρεπε να δώσουμε την συνολική μας άποψη σχετικά με το κομμάτι των σχολείων και της εκπαίδευσης. Το γνωρίζετε, είχε γίνει λόγος τελευταία και υπήρχαν έτσι πάρα πολύ ενδιαφέρον και δημοσιεύματα σχετικά με αυτό το θέμα. Οπότε νομίζω και έτσι μας κάλεσε κατόπιν σύστασης του Πρόεδρου μας να συγκαλεστούμε και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε την επόμενη περίοδο για το άνοιγμα των σχολείων. Ανεξαρτήτως τώρα απόφασης και το τι θα βγει προς τα έξω, νομίζω ότι για το κομμάτι της εκπαίδευσης και των σχολείων πρέπει να είμαστε λίγο ιδιαίτερα προσεκτικοί. Δεν νομίζω ότι υπάρχει, πραγματικά και σαν παιδίατρος το λέω, κάτι το οποίο είναι απόλυτο στην παρούσα φάση. Όπως πολύ ορθά το θέσετε και από το προηγούμενο σας ρεπορτάζ, είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο η Κύπρος ώστε να οχυρώσει τον πληθυσμό της και να ανοίξουμε σιγά σιγά να μπούμε στην κανονικότητα. Όμως γενικά σε ένα γενικό πλαίσιο νομίζω ο Μάρτιος, και αυτό μας δείχνει και η επιδημιολογική μας εικόνα και οι καθυστερήσεις που έχουμε αναγκαστικά με τα προβλήματα που προέκυψαν με την AstraZeneca, δεν είναι ένας τέτοιος μήνας. Ο Μάρτιος θέλει, νομίζω, ιδιαίτερα προσοχή και το είχαμε πει από την αρχή των επανεκκινήσεων, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είμαστε αρνητικοί στην επανεκκίνηση. Του αντίον, να έχουμε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες, όλοι μας, νομίζω, κοινός αγώνας, το να ανοίξουμε. Όπως και να έχει όμως, και χωρίς τα λεγόμενά μου να προειδεάζουν για το οτιδήποτε, νομίζω ότι οφείλουμε ως επιστήμονες αμίγως να κάνουμε αυτή τη δήλωση. Και από εκεί και πέρα νομίζω ότι θα βγει σήμερα ο Πρόεδρος να ανακοινώσει την Μας είπαμε ότι και εσείς κάνατε πάμπολες συναντήσεις και με το Υπουργείο Παιδείας και με όλους τους αρμόδιους φορείς καθ' όλη την διάρκεια της πανδημίας και στα διάφορα στάδια. Ήσασταν εκεί, ήσασταν στο Υπουργείο Παιδείας, βλέπουμε και την επιδημιολογική εικόνα και προχωράμε και θα περιμένουμε μέχρι τις 11 και κάτι να μας ανακοινώσουν και εμάς τι επιτέλους θα γίνει και ιδιαίτερα αυτούς που αφορά περισσότερο, που είναι οι μαθητές και οι γονείς τους. Σωστά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Κάναμε έτσι μια πολύ μικρή κουβέντα χθες με τον κύριο Καραγιάννη για τα self-test, για ουσιαστικά τα τεστ που κάνουμε στο σπίτι μας, οικιακής χρήσης, τα τεστ ταχείας ανίχνευσης αντιγόνου. Και θέλω και λίγο την δική σας τη γνώμη, την άποψη, τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί στο εξωτερικό χρησιμοποιούνται σε αρκετές χώρες ευρέως. Πάμε να δούμε, υπάρχει τέτοια σκέψη και στην Κύπρο και βλέπουμε και ένα σχετικό βιντεάκι, κυρία Πανά, μου επιτρέπετε, από την Αγγλία. Από την Αγγλία, έτσι, δείχνουν πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το τεστ αντιγόνου στο σπίτι μας. Ωραία. Καταρχήν να πούμε ότι γενικά, όχι σε σχέση με την Κύπρο, είχε βγει και πρόσφατα τις προηγούμενες μέρες από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ελέγχου και Πρόληψη Νοσημάτων ένα report, μια αναφορά, που εστιάζουν στο κομμάτι του αυτοελέγχου, του self-testing, με διάφορες μεθοδολογίες. Αυτά όλα τα διαγνωστικά τεστ, ναι, μεν διευκολύνουν, όπως καταλαβαίνετε, στο κομμάτι της λήψης δείγματος. Μπορεί να είναι συνήθως θεμερινικό έπλυμα, δηλαδή ειρηνικά, είτε μεσάλιο που έχει αναφερθεί και τελευταία ιδιαίτερα. Έχουν λάβει έγκριση, δηλαδή έχουν περάσει από τον αρχικό μηχανισμό της διαδικασίας, αυτό που λέμε το C-marking. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είναι συγκρίσιμα όσον αφορά την ευαισθησία και την ειδικότητά τους, την αξιοπιστία τους δηλαδή ως διαγνωστική μέθοδος, σε σχέση με αυτά που λέμε εμείς σαν βασικές μεθόδους ανίχνευσης, δηλαδή το gold standard, που είναι είτε η PCR είτε και τα ταχεία αντιγονικά τεστ. Σε αυτά λοιπόν τα τεστ που και η Κύπρος νομίζω έχει εγκρίνει, δηλαδή υπάρχει μια λίστα του ότι εγκρίθηκαν, μπορούν να κυκλοφορήσουν στην αγορά, δεν σημαίνει ότι χωρίς προσοχή και χωρίς μελέτη
πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό είναι το ένα, γιατί πρέπει να τονίσουμε την αξιοπιστία τους, που είναι αρκετά χαμηλότερη, ιδιαίτερα για το κομμάτι του σάλιου, και κυμαίνεται περί το 80% γενικά μιλώντας, ανεξαρτήτως δηλαδή εκεί. Ναι. Τώρα, ας πάμε, και βέβαια το δεύτερο είναι ότι πολλές χώρες, και το γνωρίζουμε αυτό, λόγω και του μεγέθους του πληθυσμού τους, δεν είχαν τη δυνατότητα να κάνουν έναν τόσο μεγάλο αριθμό καθημερινών δειγμάτων, ελέγχων, σε σχέση με τον πληθυσμό τους. Τουν αντίον, η Κύπρος, αν θυμάστε, από την αρχή της πανδημίας, έχει στήσει έναν μηχανισμό καθημερινού ελέγχου, που το τελευταίο διάστημα αγγίζει περίπου τις 50.000 τεστ την ημέρα. Και βέβαια αυτό είναι και ένας πυλώνας, ένα όπλο που έχει στηθεί, ώστε να έχουμε και την επιτήρηση, αλλά και την έγκαιρη ανίχνευση σε πρακτικό επίπεδο των κρουσμάτων και των στενών επαφών. Ναι. Άρα δηλαδή είναι και το κομμάτι της επιτήρησης και το κομμάτι της παρέμβασης. Mm-hmm. Τώρα, νομίζω ότι στην παρούσα φάση, ακριβώς επειδή έχουμε δει και από το τμήμα Εχνηλάτησης ότι ο κόσμος έχει κουραστεί, σε κάποιες περιπτώσεις ούτε καν μπορεί να συμμορφωθεί στο κομμάτι της απομόνωσης, αν είναι κρούσμα ή στενή επαφή, και είναι ανθρώπινο, δεν νομίζω ότι είναι μια εξαιρετικά έξυπνη λύση σε αυτή τη φάση να εντάξουμε κάτι που αφενός, όπως προανέφερα, δεν έχει την καλύτερη αξιοπιστία, και αφετέρου έχουμε εμείς έναν μηχανισμό αυξημένου ελέγχου. Ναι. Χώρες όπως π.χ. η Ελλάδα, για παράδειγμα, που το κάνει εβδομαδιαία τώρα ένα τεστ αναπολίτη. Όπως και γνωρίζετε, λόγω του ότι είναι μεγαλύτερη χώρα, δεν είχε τη δυνατότητα να κάνει τόσο μεγάλο αριθμό καθημερινά. Mm-hmm. Άρα, τεστ εννοώ. Ναι. Άρα, ας υποστηρίξουμε το υπάρχον πρόγραμμα που ξέρουμε ότι αποδίδει, χρησιμοποιεί το Rapid Antigen Test, που είναι πολύ πιο αξιόπιστο, και μακάρι οι επιστήμοι και οι ερευνητές να εξελίξουν αυτή τη μεθοδολογία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε ίσως στο μέλλον. Ναι. Με καλύτερο τρόπο, για να διευκολυνθούμε στο πρακτικό σκέλος της εξέτασης. Πάντως, βλέποντας και παρακολουθώντας το συγκεκριμένο βίντεο, γιατί το είδα πολύ προσεκτικά, υπάρχουν κάποια, όχι κριτήρια, αλλά κάποιες βάσεις που πρέπει να τις ακολουθείς πιστά, έτσι ώστε να έχεις και ένα αξιόπιστο, όσο αξιόπιστο και αν είναι, το αποτέλεσμα. Διαφορετικά, είναι πολύ δύσκολο να κρίνεις εάν όντως είναι θετικό ή αρνητικό, γιατί, για παράδειγμα, θα πρέπει να είναι πάρα πολύ καθαρές οι επιφάνειες, να είναι λίες οι επιφάνειες που θα το εναποθέσεις κατά τη διάρκεια που θα βάλεις την μπατονέτα στο στόμα, για παράδειγμα, δεν πρέπει να αγγίξει η γλώσσα ή τα δόντια. Υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να δεις και για να ξαναδείς τις οδηγίες, για να σιγουρευτείς ότι το έχεις κάνει σωστά. Και στο τέλος, το αποτέλεσμα που θα δείξει να είναι όντως ακριβές. Αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό, και επειδή τέθηκε και παλιότερα και ήταν εύλογο και από τους γονείς, τους συνδέσμους των γονέων, όχι προσωπικά σε μένα, είχε τεθεί το θέμα του σάλιου, των εξετάσεων και αυτά. Εννοείται πως δεν θέλουμε να ταλαιπωρούμε τα παιδιά μας. Όμως από την άλλη, νομίζω ότι οφείλουμε για τα παιδιά μας να χρησιμοποιούμε την πιο αξιόπιστη μέθοδο που έχουμε αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας, για να μην οδηγηθούμε, ένα, σε ασφαλμένα συμπεράσματα, και δύο, στο να μην επιτρέψουμε στους χώρους που βρίσκονται τα παιδιά μας να υπάρχει διασπορά. Mm-hmm. Αυτό είναι σαφές. Yeah. Άρα, είμαστε πολύ υπέρ και μελετάμε, και σε αυτό μπορώ να σας το πω, γιατί και ευρωπαϊκά μιλάω με κάποιους συναδέλφους σχετικά με αυτό το θέμα. Προχωράει η επιστήμη, πρέπει να μελετηθούν αυτά. Αλλά στην παρούσα φάση, ειδικά νομίζω στην φάση που είναι η Κύπρος, που όπως προανέφερα έχουμε τόσο μεγάλο αριθμό εξετάσεων που μπορούν να γίνουν δωρεάν, και δεύτερον είμαστε σε κομβική φάση, όπως προανέφερα, στο να μπορέσουμε να έχουμε μια αξιόπιστη εικόνα και να πορευτούμε γρήγορα το επόμενο διάστημα στις επανεκκινήσεις μας, νομίζω ο πυλώνας του τέστινγκ δεν πρέπει να αλλάξει σημαντικά σε αυτή τη φάση. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κρατήσω αυτά που είπατε. Τώρα, σε ό,τι αφορά την πανδημία, έτσι δύο λόγια εν κατακλείδη να πούμε, το σημείο που βρισκόμαστε, πώς προχωράμε, έχουμε μπει σε περίοδο χαλαρώσεων, θέλουμε να χαλαρώσουμε και περισσότερο, αυτό είναι αλήθεια. Από την άλλη υπάρχει αυτός ο φόβος και ο τρόμος να πάμε, αλλά θα είμαστε εντάξει μετά. Είναι αυτό, δηλαδή από τη μία θέλουμε να χαλαρώσουμε, χαλαρώνουμε, αλλά βλέπουμε ότι τα κρούσματα δεν χαλαρώνουν και καθόλου. Κοιτάξτε, επειδή νομίζω λόγω της αβεβαιότητας ο κόσμος πλέον και της κούρασης προφανώς, ναι, είναι δύσκολο να συμμορφωθεί. Απλά θα πρέπει και οφείλουμε να δώσουμε έναν χρονικό ορίζοντα στον κόσμο και να τονίσουμε, γιατί το έχουμε όλοι ανάγκη να το ακούσουμε, ότι πρακτικά
με την συνέχιση της εμβολιαστικής κάλυψης του πληθυσμού, έτσι ακριβώς όπως το αναφέρατε και προηγουμένως στο ρεπορτάζ σας, νομίζω ότι την άνοιξη και μιλώντας μετά τα μέσα Απριλίου, θα είμαστε σε καλύτερη φάση. Τον Μάιο θα είμαστε σε πολύ καλύτερη φάση από ότι τον Απρίλιο. Και ενδεχομένως το καλοκαίρι να είμαστε, όπως γνωρίζαμε και πέρσι, σε μια σημαντική ύφεση της πανδημίας. Ο στόχος των επιστημόνων και στο εξωτερικό είναι την επόμενη, ας το πούμε, ακαδημαϊκή χρονιά να μπορέσουμε να μετατρέψουμε την πανδημία σε μια ενδημική κατάσταση, όπως είναι η γρήπη, δηλαδή να εμβολιάσουμε έγκαιρα τους ευπαθείς και τους υπερήλικες, τώρα που αποκτήσαμε τη γνώση και έχουμε τα εργαλεία, έτσι ώστε σιγά σιγά να έχουμε μια κατάσταση ελεγχόμενη και να γυρίσουμε στην κανονικότητα. Άρα, κύριε αγαπητού, ο μήνας Μάρτιος είναι λίγο δύσκολος, διανύουμε ένα τρίτο κύμα, έχουμε καινούργια φαινόμενα με τα μεταλλαγμένα στελέχη, όμως νομίζω ότι σε βάθος χρόνου κάποιων μηνών η κατάσταση θα είναι πολύ καλύτερη. Και αυτό το λέω γιατί με τις υγειονομικές έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια να ακούσουμε και να καταγράψουμε και τα πρωτόκολλα και τις εισηγήσεις πάρα πολλών φορέων. Και νομίζω ότι τώρα, με μια τελική πινελιά της συμβουλευτικής, θα καταφέρουμε την άνοιξη να τα, ας το πούμε, βάλουμε στο τραπέζι και να τα δώσουμε ως report και προς τον Υπουργό. Αυτό όμως ξαναπέστε το, γιατί περιμένουν πάρα πολλές ομάδες. Θα έχω σε πάρα πολύ λίγο και τους ανθρώπους από τις δεξιώσεις, τους γάμους, τις βαφτίσεις, οι οποίοι περιμένουν, έχουν δώσει ένα πρωτόκολλο και περιμένουν από τον Υπουργό και από το αρμόδιο Υπουργείο να δώσει ένα πράσινο, ένα πορτοκαλί ή κάτι, τέλος πάντων, ένα χρώμα φως. Νομίζω ότι μέχρι τώρα διαχειριστήκαμε με μια αξιοπρέπεια και ποιότητα την πανδημία, παρά το ότι ζοριστήκαμε, και αυτό δείχνουν όχι μόνο οι δείκτες μας, αλλά και το τι ακούμε από το εξωτερικό. Και για μένα αυτό, παρά το ότι έχουμε τρομερή πίεση και εξουθένωση, είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα, δεν είναι ούτε νομίζω και δεν πρέπει να επιρρύπτουμε είτε ευθύνες ή να βάζουμε σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Νομίζω ότι είμαστε όλοι μαζί και όλοι μαζί και την άνοιξη θα τα καταφέρουμε. Ωραία. Θα κρατήσω το «θα τα καταφέρουμε». Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγα νερά λιγότερα να μας έκανε η AstraZeneca για να είχαμε τις απαιτούμενες ποσότητες εμβολίων. Αυτό επιπλέον καλό θα ήταν, αλλά από ό,τι αντιλαμβανόμαστε, η Κύπρος θα αντλήσει από τα υπόλοιπα τα εμβόλια της δόσης που χάνουμε αυτό το χρονικό διάστημα. Ακριβώς, και γι' αυτό μέχρι εκδόθηκε και το δελτίο τύπου, κύριε αγαπητού, για να ηρεμήσουμε λίγο τον κόσμο, ότι από πλευράς διαθεσιμότητας νομίζω έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Τα προβλήματα στις φαρμακευτικές τα ξέρετε στο κομμάτι της παραγωγικής διαδικασίας. Οπότε προχωράμε και ζητάμε και από τον κόσμο να υποστηρίξει τον εμβολιασμό. Σας ευχαριστώ.